Καλώς ήρθατε και σε αυτό το Engineering Review. Σήμερα θα δοκιμάσουμε και θα εγκαταστήσουμε το PTM7950, ένα προϊόν που έρχεται να αντικαταστήσει την παραδοσιακή θερμαγώγημη πάστα στις ψύχτρες των υπολογιστών. Το συγκεκριμένο προϊόν αγοράστηκε από το Computer Systems στη Θεσσαλονίκη, στη τιμή των 11,99. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω συνοπτικά τη διαδικασία εγκατάστασης του PTM7950 στον υπολογιστή μου και θα αξιολογήσω την απόδοσή του μέσα από μερικές δοκιμές. Όλες οι λεπτομέρειες και τα specs του συστήματος βρίσκονται στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Ας ξεκινήσουμε. Πάμε να δούμε τι περιέχει η συσκευασία. Το PTM7950 έρχεται σε μια αρκετά απλή αλλά λειτουργική συσκευασία. Όπως βλέπετε, το προϊόν βρίσκεται μέσα σε ένα μικρό σακουλάκι ανάμεσα σε δύο χαρτόνια για προστασία κατά τη μεταφορά. Αν και η συσκευασία είναι λιτή, φαίνεται ότι δίνει αρκετή προστασία στο υλικό. Το ίδιο το PTM7950 είναι αρκετά λεπτό και εύκαμπτο, κάτι που το κάνει εύκολο να το χειριστείς κατά την εγκατάσταση. Δεν υπάρχουν περιττά εξαρτήματα ή οδηγίες εδώ, απλώς το προϊόν σε μορφή φύλου ανάμεσα σε δύο πλαστικές μεμβράνες, έτοιμο για να εφαρμοστεί. Ας προχωρήσουμε λοιπόν στην εγκατάσταση και τις δοκιμές για να δούμε εάν τελικά η επένδυση των 19,99 αξίζει τα χρήματά της. Πριν προχωρήσουμε στην εγκατάσταση του PTM, θα κάνουμε ένα πρώτο benchmark για να καταγράψουμε τις αρχές θερμοκρασίας του συστήματος με την υπάρχουσα θερμαγώγημη πάστα. Για τη δοκιμή θα χρησιμοποιήσουμε το OCCT, ένα από τα πιο αξιόπιστα προγράμματα για stress testing. Θα φορτώσουμε τον επεξεργαστή στο 100% για 25 λεπτά και θα παρακολουθήσουμε τις θερμοκρασίες. Με αυτόν τον τρόπο θα έχουμε μια ξεκάθαρη εικόνα της τωρινής θερμικής απόδοσης του συστήματος, ώστε να μπορέσουμε να συγκρίνουμε τα αποτελέσματα μετά την εγκατάσταση του PTM. Ας ξεκινήσουμε το πρώτο benchmark και ας δούμε τι θερμοκρασίες καταγράφουμε πριν προχωρήσουμε στην αντικατάσταση της θερμαγώγημης πάστας. Έχουμε αφαιρέσει την ψύκτρα και μπορούμε να δούμε ότι η προηγούμενη κάλυψη του επεξεργαστή ήταν σχετικά καλή, αλλά επίσης ότι έχει μαζευτεί και αρκετή σκόνη, οπότε αυτό πρέπει να καθαριστεί καλά. Και εδώ το ίδιο στην ψύκτρα. Καθαρίσαμε την ψύκτρα και τον επεξεργαστή και τώρα ήρθε η ώρα να εφαρμόσουμε αυτό εδώ. Θα μπορούσαμε να το εφαρμόσουμε και πάνω στην ψύκτρα, αλλά βασικά το εφαρμόσουμε πάνω στην ψύκτρα. Okay. Αφαιρούμε τη μεμβράνη, την μία μεμβράνη, το κολλάμε και μετά αφαιρούμε και την άλλη. Αφαιρέσαμε την προστατευτική μεμβράνη και εφαρμόσαμε τη μία πλευρά πάνω στην ψύκτρα. Δεν μας πειράζει λίγο να προεξέχει, καθώς δεν είναι αγώγιμο υλικό. Τώρα θα μοντάρω ξανά την ψύκτρα, θα αφαιρέσω τη μεμβράνη και θα την βάλω πάνω στον επεξεργαστή. Τώρα που έχουμε εγκαταστήσει το PTM, ήρθε η ώρα να δούμε αν πραγματικά κάνει διαφορά. Θα τρέξουμε το ίδιο benchmark όπως πριν για 25 λεπτά και θα συγκρίνουμε τις θερμοκρασίες. Πριν δούμε όμως τα αποτελέσματα, πάμε να μιλήσουμε λίγο για τις ψύκτρες και για τα θερμικά υλικά. Αυτός είναι ένας επεξεργαστής ο οποίος θερμαίνεται. Και αυτό είναι κακό, άρα εμείς θα πάρουμε έναν ανεμιστήρα ο οποίος θα δει αέρα ώστε να ψύχεται. Αυτό πρακτικά δεν δουλεύει. Αυτό που κάνουμε είναι παίρνουμε τον επεξεργαστή και βάζουμε πάνω μια ψύκτρα. Ένα ειδικά διαμορφωμένο κομμάτι μετάλλου, το οποίο να έχει μεγάλη επιφάνεια. Βάζοντας έναν ανεμιστήρα που φυσάει αέρα, έχουμε πολύ καλύτερη θερμική απαγωγή. Αλλά, αν ζουμάρουμε, βλέπουμε ότι ανάμεσα στις δύο επιφάνειες υπάρχει ένα κενό αέρα. Αυτό δημιουργείται κυρίως επειδή οι επιφάνειες δεν είναι τελείως επίπεδες. Είναι γνωστό ότι η θερμική αγωγιμότητα του αέρα
είναι πολύ χειρότερη από τα υλικά που χρησιμοποιούνται στις ψύκτρες. Άρα, αυτό που θέλουμε είναι ένα υλικό το οποίο θα μπει ανάμεσα στις δύο πλάκες και θα κάνει πολύ καλύτερη τη μεταφορά θερμότητας. Αλλά ποια υλικά χρειαζόμαστε? Χρειαζόμαστε Thermal Interface Materials. Αυτά που μας ενδιαφέρουν εμάς είναι η θερμοαγωγημή πάστα, η οποία έχει θερμική αγωγημότητα περίπου 8,5 W ανά μέτρο Kelvin, κοστίζει 4 ευρώ για περίπου 20 εφαρμογές, θέλει αλλαγή κάθε 2 με 3 χρόνια και χρειάζεται προσεκτική εφαρμογή για να υπάρχει ομοιόμορφη κάλυψη των δύο επιφανειών και να μην υπάρχουν κενά αέρα. Τα δεύτερα υλικά που μας νοιάζουν είναι τα Phase Change Materials, τα οποία προσφέρουν αντίστοιχη θερμική αγωγημότητα, είναι αρκετά πιο ακριβά στα 10,99 ανά μία εφαρμογή, αλλά γίνονται καλύτερη θερμική αγωγή το περισσότερο που χρησιμοποιούνται. Επίσης, μπορεί να μην προσφέρουν την καλύτερη απόδοση μέχρι να πάνε στην υγρή μορφή, τουλάχιστον για τον πρώτο κύκλο θέρμανσης. Βάζοντας ένα τέτοιο υλικό ανάμεσα στις δύο επιφάνειες, έχουμε πολύ καλύτερη μεταφορά της θερμότητας. Πάμε να δούμε τώρα τα αποτελέσματα. Όπως βλέπουμε, στον πρώτο κύκλο θέρμανσης, το PTM δεν είχε τόσο καλές επιδόσεις αρχικά, μέχρι που θερμάνθηκε επαρκώς και μπόρεσε να κερδίσει την θερμαγώγημη πάστα. Με μικρή σχετικά διαφορά, που σε κάποια σημεία μπορεί να φτάνει και τον 1,5 βαθμό Κελσίου. Όπως βλέπουμε όμως, στο δεύτερο και τρίτο κύκλο θέρμανσης, οι οποίοι γίνανε 2 και 3 μέρες μετά από την αρχική εφαρμογή του PTM αντίστοιχα, βλέπουμε ότι οι επιδόσεις γίνονται όλο και καλύτερες και ότι η θερμοκρασία πέφτει ακόμα χαμηλότερα. Αυτό είναι κάτι αναμενόμενο γιατί, όπως είπαμε, μετά από κάθε κύκλο θέρμανσης το PTM έχει καλύτερες επιδόσεις. Και τώρα το συμπέρασμα. Το PTM προσφέρει μια αισθητή πτώση στις θερμοκρασίες του συστήματος, αν και τα παραδοσιακά θερμαγώγημα υλικά δουλεύουν εξίσου καλά. Η κύρια διαφορά των δύο αυτών επιλογών είναι η τιμή και η αξιοπιστία. Αυτός είναι ο κύριος λόγος που εταιρείες όπως η Lenovo βάζουν Phase Change Materials στους high-end υπολογιστές τους. Τελικά, η επιλογή του κατάλληλου υλικού εξαρτάται από τις απαιτήσεις του συστήματος. Αυτό ήταν για το σημερινό Engineering Review, τα λέμε στο επόμενο.